Προνομές που έγιναν στην Εξέδρα κατά τα αγγλικά πρότυπα. Έτσι, είπαμε, ήταν όλα πρωτόγνωρα και πολύ καλά. Και βεβαίως τρελαμένοι από τη χαρά τους όλοι και οι παίχτες, μικρής ηλικία οι περισσότεροι, του Αμβραγικού Λουτρού και όλοι. Γιατί ήταν όλο το χωριό στο γήπεδο, μαζική παρουσία και το χάρηκαν βεβαίως, χάρηκαν αυτή την πολύ μεγάλη επιτυχία. Ο πρόεδρος της ΠΑΕ Πανετολικός, κ. Φώτης Κοστούλας, θα απονείμει τα μετάλλια στους φιναλίστ ποδοσφαιριστές της ΑΕΠ Μεσολογγίου. Όμορφες στιγμές, ακόμα χαίρονται και δικαίως χαίρονται στο Λουτρό. Νεανική ομάδα, το λέγαμε και σε προηγούμενες εκπομπές, μια ομάδα η οποία διαθέτει πρώτα απ' όλα εγκαταστάσεις που ζηλεύουν πολλές ομάδες, εγκαταστάσεις που τις απέκτησε με τον κόπο των παραγόντων, όλων των κατοίκων, ακόμα και των ποδοσφαιριστών, και η συντήρησή τους και όλα λειτουργεί έτσι με πολύ διαφορετικό τρόπο από τις παλιές ερασιτεχνικές ομάδες που γνωρίζαμε, και κυρίως αυτό, πάρα πολλά παιδιά, αν θυμάμαι καλά, τα 7 από τα 11 παιδιά που ξεκίνησαν στον τελικό ήταν γεννημένα μετά το 90. Και ο σκόρερ, ο πρωταγωνιστής, γεννημένος το Σεπτέμβριο του 96, έτσι, ο Νίκος Ζίγκυρης. Πάμε τώρα να